Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Σαββαίδης από το Εποπτεία MES. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς ένας κατασκευαστής επίπλων, κουζίνας ντουλάπας, μπορεί να ψηφιοποιήσει την παρακολούθηση της παραγωγής του. Ξεκινάμε με την εισαγωγή μιας παραγγελίας. Βάζουμε τον πελάτη και θα χρειαστεί να εισάγουμε και μια ημερομηνία ολοκλήρωσης, επιθυμητή ημερομηνία ολοκλήρωσης της παραγωγής. Βάζουμε για αρχή το προϊόν σχεδιαστής, όπου θα αναφέρουμε το τι θα πρέπει να σχεδιαστεί. Στην ουσία αυτήν εδώ την κίνηση, αυτό το action, το κάνουν είτε οι εκθέσεις είτε οι πολιτές των εταιριών, όπου λένε στο σχεδιαστή πως έχει εγκριθεί αυτή η παραγγελία, είναι για το συγκεκριμένο πελάτη για αυτό το διαμέρισμα. Αφού έχουμε φτιάξει την παραγγελία, στον σχεδιαστή εμφανίζεται μία λίστα με το τι θα πρέπει να σχεδιάσει και αφού το σχεδιάσει θα πρέπει να ενημερώσει μετά το εποπτεία με τις κατασκευές που πρέπει να παραχθούν. Βάζουμε λοιπόν στη συγκεκριμένη παραγγελία που κάνουμε στο demo, θα βάλουμε κάποια κρεμαστά κουτιά και κάποιο πάγκο. Έχουμε ολοκληρώσει την παραγγελία, πατάμε αποθήκευση και αν πάμε στο tab παραγωγή θα δούμε τη μορφή που έχει πάρει. Οι αριθμοί αυτοί δίπλα από την κάθε γραμμή παραγγελίας είναι τα στάδια παραγωγής. Ένα είναι ο αναλυτής, 2 τη μαχιστική και πάει λέγοντας. Ας δούμε τώρα τι βλέπουν οι διαχειριστές και παρακολουθούν την παραγωγή τους. Έχουμε φτιάξει ένα tablet ήδη, το οποίο το έχουμε αναθέσει στο σταθμό σχεδιασμό και πατώντας ο αναλυτής το ξεκινάω, ο διαχειριστής βλέπει πως το 1 αυτή τη στιγμή είναι πορτοκαλί. Όταν ολοκληρώσει τη δουλειά του, ο διαχειριστής βλέπει πως ο σταθμός συγκεκριμένη γραμμή, έχει ολοκληρωθεί. Για σκοπούς εκπαίδευσης θα δείξουμε στο βίντεο και την υπόλοιπη ρύθμιση του εποπτεία, βάζοντας σταθμούς εργασίας, δημιουργώντας ροές εργασιών και αναθέτοντας αυτές τις ροές στα προϊόντα. Ξεκινάμε με τα στάδια παραγωγής, όπου στο demo, στο βίντεο, είναι ο αναλυτής, η τεμαχιστική και οι υπόλοιποι σταθμοί. Ουσιαστικά είναι τα στάδια παραγωγής είναι η φάση στην παραγωγή μέσα, όπου μέχρι τώρα δίνουμε χαρτιά. Εκεί θα μπουν και τα ταμπλετάκια, τα οποία μπορούν να είναι tablets, υπολογιστές, smartphones, το οτιδήποτε. Συνεχίζουμε δημιουργώντας τις ροές εργασίας. Οι ροές εργασίας είναι οι κατηγορίες των κατασκευών μας. Δηλαδή, αν φτιάχνουμε πάγκους, θα φτιάξουμε μια ροή εργασίας. Αν φτιάχνουμε πόρτες με βαφείο, πόρτες χωρίς βαφείο. Αυτές είναι οι κατηγορίες των κατασκευών μας που περνάνε σε διαφορετικά στάδια μέσα στην παραγωγή μας. Έπειτα αυτές τις ροές εργασίας θα τις αναθέσουμε σε προϊόντα, τα οποία μπορούμε να καλέσουμε σε κάποια παραγγελία. Τα προϊόντα αυτά θα πάρουν τη ροή εργασίας, ώστε να ξέρει το λογισμικό που θα δώσει τις συγκεκριμένες εργασίες. Έτσι,
πηγαίνουμε στα προϊόντα, δημιουργούμε προϊόντα και αναθέτουμε τις ροές εργασίας που φτιάξαμε στα προϊόντα μας. Με αυτόν τον πολύ εύκολο και γρήγορο τρόπο μπορεί κάποιος κατασκευαστής να ψηφιοποιήσει την παραγωγή του. Μην ξεχάσετε να κάνετε έναν δικό σας δωρεάν λογαριασμό στο link που υπάρχει στην περιγραφή του βίντεο, ενώ μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας για να λύσουμε οποιαδήποτε απορία και αν έχετε στο 210 92 42 900. Ευχαριστώ πολύ.